Καλώς ήρθατε στο allbiz.gr. Πάμε να δούμε μαζί πώς θα καταχωρήσουμε μια καινούργια επιχείρηση. Αρχικά το περιβάλλον που βλέπετε είναι ένα demo περιβάλλον και δεν αποτελεί κανονικό μέρος της ιστοσελίδας. Ας δούμε λοιπόν εικονικά πώς θα καταχωρήσουμε μια καινούργια επιχείρηση. Πάμε στα δεξιά της σελίδας που έχει το κουμπί προσθήκη επιχείρησης. Κάνουμε κλικ. Το επόμενο βήμα είναι αυτό που θα επιλέξουμε το πακέτο καταχώρησης. Για παράδειγμα, σε αυτή την καταχώρηση θα επιλέξουμε το πακέτο γνωριμίας. Όπως αναφέρεται και στη σελίδα, είναι πακέτο γνωριμίας και λειτουργεί μόνο με κουπόνι. Αξία της καταχώρησης είναι στα 20€, παρόλα αυτά δεν μπορούμε να το αγοράσουμε κανονικά χρήματα. Η καταχώρηση γίνεται μόνο με κουπόνι. Οπότε, πατάμε επιλέξτε εδώ, πάμε στο κάτω μέρος της σελίδας και εισάγουμε τον κωδικό του κουπονιού. Για παράδειγμα, το κουπόνι του βίντεο. Πατάμε συνέχεια. Εάν το κουπόνι μας είχε λήξει, στην κορυφή της σελίδας θα μας εμφανιζόταν κάποιο σφάλμα. Κάτι σχετικό με το λάθος που κάναμε. Το κουπόνι ισχύει, οπότε προχωράμε στην καταχώρηση της σελίδας. Στον τίτλο βάζουμε την επωνυμία της επιχείρησης. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι η επωνυμία από κάποιο μαγαζί ή αλλιώς το όνομα ενός ελεύθερου επαγγελματία. Στη συνέχεια πληκτρολογούμε τη διεύθυνση της επιχείρησης. Για παράδειγμα, Βυθινίας 22 Νίκαια. Όπως βλέπετε έβαλα πρώτα τη διεύθυνση, τον αριθμό, έβαλα κόμμα και στη συνέχεια την περιοχή. Πατάμε έβρεση στο χάρτη. Απευθείας βλέπουμε την πινέζα με την τοποθεσία της επιχείρησής μας. Αν κάτι είναι λάθος, μπορούμε να πειραματιστούμε αλλάζοντας τη διεύθυνση. Αλλιώς προχωράμε στο επόμενο βήμα. Κατηγορία επιχείρησης. Ας υποθέσουμε λοιπόν πως αυτή η επιχείρηση ανήκει στην κατηγορία αθλητισμός χόμπι και όχι κάτι άλλο από ό,τι έχει η σελίδα μας και πουλάμε ποδήλατα. Επιλέγουμε ποδήλατα και πάμε παρακάτω. Πληροφορίες επικοινωνίας. Εδώ θα βάλουμε ό,τι έχει να κάνει σχετικά με την έβρεσή μας από κάποιον πελάτη. Ένα τηλέφωνο, ιστοσελίδα, Twitter ή ακόμα και Facebook λογαριασμό. Για παράδειγμα βάζουμε το σταθερό μας 210 49 49 49 9. Όπως καταλαβαίνετε το νούμερο δεν αντιστοιχεί κάπου, είναι απλά για λόγους παρουσίασης της σελίδας. Ιστοσελίδα. Εδώ θα βάλουμε τη διεύθυνσή μας www.iselidamu.gr. Συνεχίζουμε με το Twitter. Το username, για παράδειγμα το Twitter μου. Το ίδιο λοιπόν ισχύει και για το Facebook. Το Facebook profile μου. Στη συνέχεια μπορούμε να προσθέσουμε κάποια εικόνα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έχουμε κάποια εικόνα, οπότε προχωράμε με την περιγραφή της επιχείρησης. Οι εικόνες από ό,τι βλέπετε είναι 5. Μπορούμε λοιπόν ανακαταχώρηση να έχουμε 5 εικόνες. Ας προχωρήσουμε όπως είπαμε στην περιγραφή της επιχείρησης. Εδώ γράφουμε ή ό,τι άλλο μπορεί να έχει λοιπόν η επιχείρηση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση γράφουμε πως η επιχείρησή μας ασχολείται με το εμπόριο ειδών ποδηλασίας. Ετικέτες. Ένα ίσως από τα μεγαλύτερα και κυριότερα σημεία της καταχώρησης. Εδώ βάζουμε λέξεις κλειδιά, πάντα σχετικές με την επιχείρηση. Για παράδειγμα, ποδήλατο, ποδηλασία, κράνος, επιβάτης ή ό,τι άλλο χρειάζεται. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως είπαμε, είναι μια παρουσίαση το πώς καταχωρούμε μια επιχείρηση, οπότε απλά προχωράμε στο επόμενο βήμα. Εδώ βρισκόμαστε στο τελευταίο βήμα. Εδώ είναι η επισκόπηση της παραγγελίας. Για παράδειγμα, το πακέτο γνωριμίας με κουπόνι έχει μια αξία 20€. Το κουπόνι μου, το βίντεο που έβαλα, είναι μείον 20€, οπότε το σύνολο είναι 0€. Το ποσό μηδενίζεται, οπότε μπορώ να προχωρήσω καταχώρηση. Πατάω καταχώρηση. Η καταχώρηση έχει γίνει. Η διεύθυνσή μου, το τηλέφωνό μου και η ιστοσελίδα μου είναι τώρα διαθέσιμα, όπως επίσης και το προφίλ μου στο Facebook και το Twitter. Στα δεξιά βλέπω την τοποθεσία της επιχείρησης και εδώ ίσως να έβλεπα κάποιες εικόνες αν είχα καταχωρήσει συγκεκριμένη καταχώρηση. Τώρα, από ό,τι βλέπω πάνω στην κορυφή της καταχώρησης λέει: η καταχώρηση αυτή είναι προς το παρόν σε λειτουργία αναμονής και πρέπει να εγκριθεί από κάποιον διαχειριστή. Ο διαχειριστής λοιπόν θα μπει τώρα, θα δει την καταχώρησή μου και αν είναι όλα καλά, θα προχωρήσει κανονικά στην έγκριση δημοσίευσης. Αν υπάρχει κάτι λάθος, θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας για να προχωρήσει την καταχώρηση ή και να τη διορθώσουμε δια τηλεφώνου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.